του γενικότερου θεματός μας, λίγο πριν την αρπαγή της Εκκλησίας, θα διαβάσουμε από τη 1049 σελίδα, Β κεφάλαιο, Θεσσαλονικής Β επιστολή. Επαναλαμβάνω, 1049, Β κεφάλαιο, Β Θεσσαλονικής. Σας παρακαλούμε δε αδελφοί, περί της παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και της εις αυτόν επισυνάξεως ημών, να μη σαλευθείτε ταχαίως από του φρονήματός σας, μηδέν αθορυβήστε, μήτε δια πνεύματος μήτε διαλόγου, μήτε δι επιστολής ως γραφωμένης υφημών, ότι τάχα επλησίασεν η ημέρα του Χριστού. Ας μη σας εξαπατήσει της κατ' ουδένα τρόπον, διότι δεν θέλει ελθεί η ημέρα εκείνη, εάν δεν έλθει πρώτον η αποστασία και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο ιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος εναντίον εις πάντα λεγόμενων θεών εις έβασμα, ώστε να καθίσει στο ναό του Θεού ως Θεός, αποδεικνύον εαυτόν ότι είναι Θεός. Δεν ενθυμίστε ότι ενώ ήμην έτη παροιμήν σας έλεγον ταύτα, και τώρα γνωρίζετε εκείνο το οποίο κολλεί αυτόν, ώστε να αποκαλυφθεί εν το εαυτού καιρό, διότι το μυστήριον της ανομίας ήδη ενεργείται, μόνον έως να εκβληθεί εκ μέσου ο κολλείον τώρα. Και τότε θέλει αποκαλυφθεί ο άνομος, τον οποίον ο Κύριος θέλει απολέσει με το πνεύμα του στόματος αυτού και θέλει εξαφανίσει με την επιφάνεια της παρουσίας αυτού, ώστις θέλει ελθεί κατ' ενέργειαν του σατανά, εν πάση δυνάμει και σημείς και τέραση ψεύδους και εν πάση απάτη της αδικίας μεταξύ των απολυμένων, διότι δεν εδέχθησαν την αγάπη της αληθείας δια να σωθώσιν. Και δια τούτο θέλει πέμψει επ' αυτούς ο Θεός ενέργειαν πλάνης, ώστε να πιστεύσωσιν εις το ψεύδος, δια να κατεκριθώσιν πάντες οι μη πιστεύσαντες εις την αλήθειαν, αλλά ευαρεστηθέντες εις την αδικίαν. Εμείς όμως οφείλομεν να ευχαριστόμεν πάντοτε τον Θεόν δια σας, αδελφοί αγαπημένοι υπό του Κυρίου, ότι σας εξέλεξε ο Θεός απαρχής εις σωτηρίαν, δια του αγιασμού του Πνεύματος και της πίστεως της αληθείας, εις τον οποίον σας εκάλεσε δια του Ευαγγελίου ημών, προς απόλαυσιν της δόξης του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Λοιπόν αδελφοί, μένετε σταθεροί και κρατείτε τας παραδόσεις τας οποίας διδάχθητε είτε διαλόγου είτε δι' επιστολής ημών. Αυτός δε ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και ο Θεός και Πατήρ ημών, όσης μας ηγάπησε και έδωκεν αιώνιαν παρηγορίαν και αγαθή ελπίδα δια της χάριτος, ήθε να παρηγορήσει τας καρδίας σας και να σας στηρίξει εις πάντα λόγων και έργων αγαθών. Αμήν. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου. Σας παρακαλούμε δε αδελφοί, εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να μένουμε σε κάποια εδάφια και αν θέλουμε σημειώνουμε ότι μας βοηθάει στην μαθητεία μας και στη μελέτη μας. Ας το κάνουμε. Σας παρακαλούμε δε αδελφοί, με λίγα λόγια, τίποτα δεν γίνεται με το ζόρι. Απευθύνεται ο Θεός δια των Αποστόλων στην ελευθέρα βούλησή μας και στην προαίρεσή μας. Σας παρακαλούμε δε αδελφοί, περί της παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και της εις αυτόν επισυνάξεως ημών. Πολλοί κάνουν το λάθος να μπερδεύουν αυτά τα δύο συμβάντα σε ένα. Ότι δηλαδή η παρουσία του Χριστού και η εις αυτόν επισύναξη ημών είναι το ίδιο πράγμα. Ενώ είναι ξεκάθαρο και από το εδάφιο αυτό ότι δεν είναι, αλλά και από πολλά εδάφια της Γραφής που αναφέρονται σε αυτά πάλι δεν είναι. Εδώ βλέπουμε. Σας παρακαλούμε αδελφοί, περί της παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Η παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού εδώ εννοεί τη δευτέρα παρουσία. Και της εις αυτόν επισυνάξεως ημών.
Λέγοντας εδώ την επισύναξη ημών, εννοεί την αρπαγή της Εκκλησίας. Επισύναξης σημαίνει συγκέντρωση σε ένα τόπο. Στην παρουσία του Κυρίου δεν θα έχουμε συγκέντρωση της Εκκλησίας σε έναν τόπο. Θα έχουμε την κάθοδο του Ιησού Χριστού, ο οποίος θα πατήσει τον πόδι του στην κοιλάδα του Ιωσαφάτ και θα κάνει τη Δευτέρα παρουσία. Άλλο πράγμα η παρουσία του Κυρίου, η Δευτέρα παρουσία όπου ο ίδιος παρουσιάζεται πατώντας το πόδι του στη γη, και άλλο πράγμα είναι η εις αυτόν επισύναξης ημών, επισυναγωγή λέγει το αρχαίο κείμενο, όπου είναι η μάζοξη της Εκκλησίας προς τον Κύριο, ο οποίος βρίσκεται στον αέρα. Γιατί είναι γεγραμμένον σε άλλο σημείο ότι δύο θελούσιν είστε, επί μίας κλίνης ζωής παραλαμβάνετε, ο άλλος αφήνεται, και ρωτάνε, πού Κύριε? Όπου είναι το σώμα, εκεί θέλουσιν συναχθεί η αετή. Όπου είναι το σώμα, ποιο σώμα? Ο Χριστός, εκεί θέλουσιν συναχθεί η αετή. Ποιοι είναι οι αετοί? Η Εκκλησία του Χριστού. Και βλέπουμε και στον προφήτη Ισαΐα ότι οι προσμένοντες των Κύριων θα ανανεώσουν τα δυνάμεις αυτών και θέλουσιν να αναβεί με πτέρυγας ως οι αετοί. Εκείνοι δηλαδή οι οποίοι εξητούν τον Κύριο και τον ακολουθούν και ελπίζουν στο έλεος αυτού, αυτοί ως αετόπουλα θα αναβούν και θα αρπαχθούν η συνάντηση του Χριστού στον αέρα. Επίσης βλέπουμε και μια άλλη κατά κάποιο τρόπο εικόνα στο Ευαγγέλιο, που λέει, καθώς η αστραπή υπό των ουρανών και θα φανεί από ανατολών έως δυσμών, με αυτόν τον τρόπο θα γίνει και η παρουσία του Υιού του ανθρώπου, διότι όπου είναι το πτώμα, εκεί θέλουν συναχθεί η αετή. Εδώ είναι η Δευτέρα παρουσία. Όπου είναι το πτώμα, εκεί θέλουν συναχθεί η αετή. Ποιο είναι το πτώμα? Είναι το πτώμα του Αντιχρίστου. Η αετή ποιοι είναι? Η Εκκλησία του Χριστού, η οποία κατεβαίνει μαζί με στο κατά την Δευτέρα παρουσία, γιατί στην αρπαγή είχε ανέβει. Επομένως έχουμε να κάνουμε με δύο τελείως διαφορετικά γεγονότα. Η Δευτέρα παρουσία την κάνει ο Χριστός, κατεβαίνει ο ίδιος με την Εκκλησία του μαζί. Η δε αρπαγή της Εκκλησίας είναι η επισυναγωγή, η μάζοξη σε έναν τόπο των αετών της Εκκλησίας, όπου θα συναντηθούν με τον Χριστό. Σας παρακαλούμε λοιπόν αδερφοί, τόσο όσον αφορά την παρουσία του Κυρίου, όσο και σε ό,τι αφορά την επισύναξη ημών προς Αυτόν, δεύτερο εδάφιο, να μη σαλευθείτε ταχαίως από το φρονήματό σας. Να μη σας του πάρει δηλαδή κάποιος άλλος με καμία άλλη ετεροδιδασκαλία. Μηδέν να θορυβήστε. Να μη σας πιάνει πανικός, ανασφάλεια και προβληματισμός για θέματα τα οποία